Από τον Καρφά ο παραλιακός δρόμος περνάει από την Πλάκα, φημισμένο αμπελότοπο στα γενοβέζικα χρόνια, και φτάνει στην Αγία Ερμιώνη και το Μέγα Λιμιώνα. Η Αγία Ερμιώνη από το ομώνυμο εκκλησάκι του 1700 είναι σήμερα ένας ωραίος παραθεριστικός οικισμός 3 χιλιόμετρα νότια του Καρφά, με αλλιευτικό καταφύγιο, μικρά καταλύματα και καταστήματα. Again, it seems that I'm the prize. Tasting all your lies made me realize time to set it straight. The things I never said, and now we have to end a game of let's pretend. Hello, baby, baby, it's alright. Take a step. Η Αγία, που γιορτάζει στις 4 Σεπτεμβρίου με πανηγύρι στην πλατεία του οικισμού, ήταν μαθήτρια του διακόνου Φιλίππου. Η Αγία Μυρόπη Ηχιοπολίτιδα, ερχόμενη από την Έφεσο στη Χίο, έφερε μαζί της και την εικόνα της Αγίας Ερμιώνης στο νησί για να την προστατεύσει. Την έβαλε σε ένα βράχο που λεγόταν Κρύο Νερό, εκεί ακριβώς που βρίσκεται σήμερα το ιερό του ναού, γράφει ο δάσκαλος Κυριάκος Προάκης στο βιβλίο του «Λαογραφική Θησαυρή των Θυμιανών». Σε αυτό το σημείο έφτιαξαν πρόχειρο ναό για να στεγάσουν την εικόνα. Άγνωστο πότε ο ναός τούτος καταστρέφεται. Σύμφωνα πάντα με τον Κυριάκο Προάκη, δύο Θυμιανούσοι, ο Ιωάννης Εκεριανός και ο Ιωάννης Κρητικόπουλος, το 18ο αιώνα έστειλαν αναφορά στον Σουλτάνο παρακαλώντας τον να τους επιτρέψει την επισκευή του ήδη από πολλά χρόνια κατεστραμμένου ναού. Η άδεια δόθηκε. Προηγήθηκε μάλιστα αυτοψία Τούρκου μηχανικού. Ο ναός όμως έγινε με νάρθηκα που δεν προέβλεπε το σχέδιο. Έτσι, όταν ο Τούρκος ξανάρθε για έλεγχο, οι χωριανοί τον παρακάλεσαν να το αφήσει για να μην τους ψήνει ο ήλιος το καλοκαίρι, που είναι η χάρη της Αγίας. Έτσι φτιάχτηκε ο ναός που βλέπουμε σήμερα και πήραν άδεια για την πρώτη λειτουργία στα τέλη του Σαφέρ του 1168 κατά την τουρκική χρονολογία, που αντιστοιχεί σήμερα στις 16 Δεκεμβρίου του 1754.
Η περιοχή, όπως είπαμε, διαθέτει αλλιευτικό καταφύγιο με γλίστρα, όπου ελιμενίζονται επαγγελματίες και ερασιτέχνες αλλιείς. Μια και βρισκόμαστε σε αλλιευτικό καταφύγιο, ας δούμε τεχνικές ψαρέματος με πεταχτάρι. Βρισκόμαστε με ένα μέλος ακόμα του Συλλόγου Ερασιτεχνών Αλλιέων, τον κύριο Νίκο Φουρτούνα, ο οποίος μας είχε δείξει κάποια στιγμή και για τον τρόπο ψαρέματος με καλαμάρι, για καλαμάρι μάλλον. Τώρα όμως θα μας δείξει μια άλλη τεχνική. Βλέπω κάποια στρογγυλά πλαστικά, πεταχτάρια από ό,τι μου είπατε πριν, κύριε Νίκο, που θέλουμε να μας εξηγήσετε τι κάνει το καθένα, πώς γίνονται τα δεσίματα. Το πεταχτάρι είναι ένα είδος ψάρι που το πετάμε. Έχει 4, 5, 6 ειδών. Όπως λέμε εμείς στη γλώσσα μας, τα αρματώνουμε για το τάδε ψάρι, το άλλο είναι για άλλο ψάρι και ξέρω εγώ. Άρα λοιπόν κάθε ψάρι έχει το δικό του τρόπο ψαρέματος, έτσι. Βέβαια. Εμείς τι ψαριά συνήθως ψαρεύουμε εδώ στις... Τώρα με αυτά όλα που βλέπετε πιάνεις τσιπούρα, σαργό, κακαρέλο, λαβράκι. Ωραία. Και τούτα εδώ τα χρώματα τώρα. Αυτά τα χρώματα είναι συμπτωματικά. Πας μια μέρα να ψωνίσεις καρούλια, λέει δώσ' μου 2 κίτρινα, την άλλη 2 κόκκινα και κάνεις μια συλλογή. Έπειτα τα συναρμολογείς και τα διαλέγεις, λες ότι τα κόκκινα είναι για αυτό το ψάρεμα. Πάντα έχεις και τη ρεζέρβα, να την πούμε έτσι διαφορετικά. Σου μπλέκει το ένα, σου κόβεται, έχεις το άλλο και κάνεις τη δουλειά σου. Μάλιστα. Για να τα δούμε λοιπόν ένα-ένα. Να πιάσουμε από το πολυάγκιστρο. Το πολυάγκιστρο είναι αυτό το πράγμα, το οποίο είναι 10 αγκιστράκια δεμένα με έναν τρόπο, να πούμε, που δένουν τα αγκίστρια. Πιάνουμε ένα ψάρι το καλύτερο. Αυτά τα δένετε εσείς ή τα παίρνετε έτοιμα? Δένονται, δηλαδή όποιος ξέρει τα δένει. Όποιος ξέρει. Κατά τα άλλα όμως υπάρχουν και έτοιμα στο εμπόριο. Και αυτοί πάλι τα δένουν. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα γίνεται αυτό το πράγμα. Βέβαια το καλύτερο για αυτό που θα σας δείξω είναι η σαρδέλα. Βέβαια σαρδέλα δεν έχουμε τώρα και απλώς το τυλίγουμε έτσι. Αυτό το ψάρι τι είναι? Αυτό είναι φαγκροπουλάκι. Το τυλίγουμε έτσι. Και γιατί ψάρι στοχεύουμε? Αυτό και λαβράκι μπορείς να πιάσεις, ως επιτοπλίστο λαβράκια πάνε εδώ πέρα και τσιπούρες. Μάλιστα. Του βάζουμε 2 θελιές έτσι εδώ για να κρατιέται, να μην φεύγει, και είναι έτοιμο για να το ρίξουμε. Για να κάνουμε λοιπόν τη δοκιμή μας. Αυτό τώρα θα πατώσει, ή και τώρα που ταξιδεύει, αν περνάει κάποιο ψάρι, να πούμε, και το προτιμήσει, να πούμε, θα το πάρει. Έχουμε το καρούλι σε κάποια απόσταση από εκεί που ψαρεύουμε. Εδώ τώρα έχεις χορό, αν το δεις και προχωράει, το πιάνεις και το ψαρεύεις, ή αν είσαι σε βράχια πάλι, να πούμε, το βάζεις σε ένα μέρος που να είναι εύκολο να ξετυλιχτεί και να το βλέπεις. Υπάρχει ο κίνδυνος με ένα πολύ δυνατό τσίμπημα να φύγει μέσα στη θάλασσα? Σας έχει τύχει? Πολλές φορές. Αν τώρα αυτό περνάει ένας γλούτσος και το πάρει, δεν θα το προλάβουμε το καρούλι. Και τι κάνουμε για να μην το χάσουμε? Αυτό τώρα, επειδή στο δείχνουμε αυτό, του βάζουμε 2 πέτρες μπροστά εδώ. Έτσι 2 πέτρες. Α, για να μπορεί να ξετυλίγεται και να μην το παρασύρει, Ανάμεσα στη μισινέζα, και όπως έρθει το καρούλι πίσω, κουτουλάει στις πέτρες, σταματάει. Δηλαδή σταματάει, δεν το παίρνει να πάει στη θάλασσα. Πιστεύετε ότι δεν έχουμε τέτοιο κίνδυνο τώρα εμείς? Όχι. Μακάρι να είχαμε, και πέφταμε και βουτιά και το πιάναμε. Αυτό είναι το ένα. Ωραία. Για να δούμε λοιπόν τι άλλο έχουμε. Να πάμε στο πεταχτάρι. Το πεταχτάρι είναι με ένα αγκίστρι και βάζουμε ένα δόλωμα γαρίδα, έχει τσουτσουνομάνα, να πούμε, που τη λένε αυτή εδώ. Έχει μια σχετική. Αυτά τα δολώματα πουλούνται στα είδη αλληλείας? Είδη αλληλείας. Λοιπόν, αυτό τώρα τι έχει? Έχει ένα βαρυδάκι, βλέπω πάνω. Ένα βαρύδι για να πηγαίνει μέσα, και αυτό όπως πατώνει θα πάει να το βρει το ψάρι ανάλογα. Και κάνουμε αυτό το πράγμα. Αυτό τώρα πάει πιο γρήγορα κάτω από το προηγούμενο, το ψάρι. Και αυτό πάλι είναι η ίδια τεχνική με αυτό. Αν τραβήξει το ψάρι, θα δεις το καρούλι ότι θα φύγει. Μάλιστα. Πάμε
Τώρα εδώ βλέπουμε και ένα άλλο μεταλλικό, σαν ελαττήριο θυμίζει. Ναι, ελαττήριο είναι, όχι. Λοιπόν, αυτό εδώ μπαίνει αυτή η τροφή επάνω. Είναι ψάροτροφή. Αυτοί που ταΐζουν τα κλουβιά και τέτοια να πούμε, πουλάνε στην αγορά. Που έχουν ηχθειοκαλλιέργειες, Και την παίρνουμε, την κάνουμε έτσι να πούμε αυτό. Μόνο τέτοιο, μπορεί να φτιάξει κάποιος άλλου είδους ζύμη με άλλα συνθετικά. Μπορεί και από αλεύρι και από να τους βάλει διάφορα μέσα, όπως κάνει το ψωμί παραδείγματος χάρη. Και μπορεί να βάλεις και διάφορα μέσα. Τώρα τούτο εδώ η ψαροτροφή έχει μόνη της. Έχει κάποια μυρωδιά. Από μόνη της δεις. Λοιπόν, αυτό είναι με 8 αγκιστράκια, τα οποία τα κρύβουμε μέσα στην τροφή. Οπότε θα πάει να πιάσει το ψάρι ένα και θα πιαστεί από 2-3, Αυτό τα κρύβουμε έτσι μέσα, τα βάζουμε τώρα για θέμα χρόνου να μην τα καθυστερούμε. Ας δείξουμε όμως ένα, ας δείξουμε τον τρόπο που πρέπει να το βάλουμε μέσα στη ζύμη. Έτσι, εδώ και κρύβεται. Κάνεις έτσι. Και δεν φαίνεται τίποτα. Το άλλο που αφήσατε. Δεν φαίνεται τίποτα. Σε αυτό τώρα γίνεται το εξής. Μπορείς να βάλεις μια γαρίδα ή να βάλεις ένα σκληρό δόλωμα, το οποίο είναι, λέμε, προσελκύει, δηλαδή το βλέπει ένα ψάρι και έρχεται κοντά για να το πάρει. Επειδή κινείται, την κίνηση δηλαδή που θα κάνει θα προκαλέσει το ψάρι, Η κίνηση, όπως μένει κάτω, κάνει κάποια κίνηση έτσι. Και ερχόμενο κοντά βρίσκει και αυτό ή πάει και άλλο μαζί και αυτό έχει αυτή του πετακταριού. Τώρα θα βάλετε κάποια γαρίδα εκεί πάνω ή θα τα αφήσετε έτσι. Ας βάλουμε και μια γαρίδα. Ωραία, πάμε να δούμε και την τύχη αυτού. Αυτό έχει πολύ μεγάλες επιτυχίες. Τι είδους ψάρι? Ιδίως σε τσιπούρες και λαβράκια έχει μεγάλες επιτυχίες. Θα ρωτήσω και εσάς, όπως είχα ρωτήσει κάποια στιγμή και τον πρόεδρο του συλλόγου, πόσο είναι το μεγαλύτερο ψάρι που έχετε πιάσει με αυτό εδώ τον τρόπο? 2,5 κιλά. 2,5 κιλά. Τι ψάρι? Λαβράκι. Και φαντάζομαι ότι ήρθε πάνω με μια σχετική δυσκολία, Βέβαια, διότι αυτό το λαβράκι έχει ειδικό ψάρεμα να πούμε. Μπορείς να το κρατήσεις, να το κρατάς έτσι, διότι σου κάνει διάφορα αυτά να πούμε, αλλά πάντα να είναι σφιχτό εδώ, να μπορεί να στο παίρνει εκείνο με το κουράγιο που έχει, να μην τραβά αυτό, τραβάς και εσύ, διότι θα τα χάσεις. Θα φύγει, θα φύγει από πάνω. Αυτό κάνα 5 λεπτό να πούμε, έρχεται και που λέμε και η δύναμη. Κουράζεται το ψάρι. Και γίνεται πιο ελαφρύ. Και εκείνη την ώρα αρχίζεις και τραβάς και έρχεται έξω. Όχι ότι είναι σκοτωμένο, ας το πούμε, επειδή. Αλλά είναι πιο ευαίσθητο ψάρι και σκάει πιο εύκολα από την τσιπούρα, από το σαργό, από τον κακαρέλο. Φαντάζομαι θα σας έχουν φύγει και αρκετά κάποιες στιγμές, Πάντα. Στο πρόγραμμα είναι και το να φεύγουν είναι στο πρόγραμμα. Μάλιστα. Τι άλλο έχουμε λοιπόν εδώ? Είναι ένα στυλ που εγώ το ψαρεύω αντικαταστώντας το καλάμι. Βάζουμε λίγη ζύμη εδώ. Έχει 2 αγκιστράκια, τριχαλάκια μάλιστα τα λέμε εμείς, αυτό το πράγμα. Πάλι με την ίδια ζύμη που ρίξαμε Ναι. με τη ζύμη την ψαροτροφή εκείνη, έτσι. Ψαροτροφή, μάλιστα. Αυτό τώρα θα περιμένουμε, θα το κρατάμε ή θα το αφήσουμε? Όχι. Αυτό τώρα συμβαίνει το εξής. Το έχεις αρματώσει εδώ. Τούτο εδώ είναι για να σταματάει σε αυτό το ύψος. Αν τώρα τα νερά είναι πιο βαθιά, όπως είναι εδώ, κάνουμε αυτό το πράγμα. Το φέρνουμε πίσω και υπολογίζεις ότι ψαρεύεις τώρα περίπου. Για να του δώσουμε περισσότερο βάθος δηλαδή, Ναι, του δολώματος, Αυτό είναι για να σταματήσει. Δηλαδή αυτό θα ψαρεύει σε αυτό το βάθος. Είναι περίπου στα 2 μέτρα από την επιφάνεια, 2-3 μέτρα παραπάνω, κάπου 2,5 μέτρα είναι, αλλά μπορεί να το κάνεις εδώ και 5. Όσο το πηγαίνεις πίσω αυτό, εκεί θα σταματήσει που πιάνει όσα μέτρα θέλεις. Κάνουμε αυτό το πράγμα, το ρίχνουμε.
ακολουθάμε το φελό. Αυτό δηλαδή δεν το αφήνουμε στην άκρη όπως κάνουμε με τα υπόλοιπα. Συνήθως να πούμε το κρατάς. Γιατί βλέπεις το φελό, όταν ο φελός βουλήσει, Τότε είμαστε έτοιμοι να τραβήξουμε, έτσι. πάνω και το πιάνεις. Πάει και αυτό. Έχουμε ρίξει 4 μέχρι στιγμής. Τούτο εδώ είναι το λεγόμενο πεταχτάρι, ο συνήθως διπλάρι. Δηλαδή βάζουμε, Βλέπω 2 αγκιστράκια, φαντάζομαι για αυτό το λόγο να λέγεται διπλάρι, ναι, βάζουμε 2 δολώματα. Ένα. Και το άλλο 2. Ας πάμε προς τα εκεί να το ρίξουμε. Και αυτό όπως κάνουν τα άλλα με το... Έχεις δηλαδή σε αυτή την περίπτωση περισσότερη επιτυχία να πάει ψάρι, γιατί έχει 2 δολώματα επάνω. Συνηθίζεται να βάζουν και περισσότερα από 2. Όχι. Σε αυτό το σύστημα όχι. Ή 2 ή 1. Μάλιστα. Και τι ψάρι πάλι, από αυτά που μας είπατε. Βράκι, τσιπούρα, αργός, κακαρέλος. Το τι δόλωμα θα επιλέξουμε, αφού τα ψάρια περίπου είναι πάνω κάτω τα ίδια, από τι εξαρτάται, ενδεχομένως από καιρικές συνθήκες ή από τον τόπο που είμαστε? Όχι. Συνήθως ένα σταθερό δόλωμα, εκτός την τροφή, είναι ένα σκουλίκι τέτοιο σκληρό, το λένε τσουτσουνομάνα. Σκληρό, νομίζω πως έχω. Δολώσαμε με ένα προηγουμένως. Αυτό το ρίξαμε. Αυτό δηλαδή προτιμάτε περισσότερο από τα ψάρια? Αυτό το πράγμα είναι, το οποίο δεν στο χαλάει εύκολα το μικρό. Δηλαδή στη γαρίδα τώρα μπορεί να πάει 2-3 μικρά. Αυτά τα μικρά ψαράκια που βλέπουμε και εμείς από τις παραλίες. Τούτο εδώ δεν το παίρνει εύκολα. Και έπειτα αυτό άμα το βρει ψάρι, ας πούμε, από αυτά όλα που είπαμε, το έχει παρμένο. Αμέσως δηλαδή, έτσι. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε εδώ? Τι άλλο έχουμε? Αυτό είναι πεταχτάρι και αυτό πεταχτάρι. Αυτό δεν έχουμε δείξει. Αυτό βλέπω και έχει 3-4 τριχαλάκια πάνω του. Όχι. 2. Α, ήταν εφεδρικά τα άλλα, Περισσότερο από 2 δεν ψάρευεται. Και αυτό είναι όπως το φελό που δείξαμε. Βάζουμε εδώ πάνω αυτά τα δολωματάκια, τα οποία πάλι αυτό το πράγμα έχει την εξής αυτό πάντα πρέπει να το κρατάς στο χέρι, διότι όπως πέφτει βλέπεις δεν έχει ούτε μολύβι ούτε τίποτα επάνω. Δηλαδή η αίσθηση είναι καθαρά στο χέρι μας κατά πόσον έχει πιάσει κάτι, έτσι. Γίνεται το εξής, όπως το ρίχνουμε, αυτό πιάνει και βουλάει Προς τα κάτω, πάει προς τον πυθμένο. ναι, αλλά Πολύ αργά. πολύ αργά. Το βρίσκει το ψάρι και το χτυπάει. Εσείς κατά τη διάρκεια που το έχετε μέσα το τραβάτε προς τα έξω σταδιακά? Όχι, τα αφήνουμε δηλαδή, για όταν καταλάβουμε ότι περίπου πατώνει, του κάνουμε 2 χεριές, άλλες 2 χεριές. Για να φανεί η κίνηση και να προσελκύσει το ψάρι, Και όταν έρθει κοντά δηλαδή πρέπει να το πάρεις πάνω, το ξαναπαίρνεις πάνω και το ξαναρίχνεις. Αν έχει φύγει το δόλωμα, βάζεις πάλι καινούριο δόλωμα. Μάλιστα. Είναι μια τεχνική για τούτη εδώ, η οποία με αυτό το κόλπο έχουμε και μάρτυρα τον πρόεδρο, να πούμε, 55 κιλά λαβράκια. Σε μία φορά που βγήκατε πρέπει να πέσατε πάνω σε κοπάδι, Πέσαμε σε κοπάδι. Εδώ τώρα πιστεύετε να έχουμε καμιά τύχη? Τώρα αυτό πια το ψάρεμα είναι θέμα τύχης. Μπορείς να ψαρεύεις 2 μέρες τίποτα και να έρθεις 1 ώρα και να πάρεις τα ψαράκια σου. Είναι θέμα... Εδώ συνήθως στο λιμάνι, επειδή είναι και ένα πέρασμα καλό, έτσι όπως το μάθαμε από τους παλιούς ψαράδες, τους εραστέχνες, μπαίνουν ψάρια το βράδυ, μπαίνουν πολλά ψάρια μέσα, διάφορα, πολλά. Ιδίως άμα είναι ο καιρός τσιπούρας, άμα κάτσεις εδώ στο φαναράκι, φαίνονται κάτω, μπαίνουν μέσα για να... Κατά καιρούς βλέπουμε και διάφορους να ψαρεύουν στην παραλία. Ναι, στην παραλία ψαρεύουν, είναι η εποχή της από τέλη Οκτώβρη αρχίζει, Νοέμβρη, Δεκέμβρη, Γενάρη. Ωραία. Και γίνεται αυτό το πράγμα. Πιάνονται ψάρια αρκετά με αυτούς τους τρόπους που δείξαμε.
Πολύ κατατοπιστικός λοιπόν ο κύριος Νίκος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και εύχομαι καλή συνέχεια και καλές ψαριές να έχετε. Εύχομαι όλοι οι νεαρούλιδες να ασχοληθούν με αυτό το πράγμα, να πούμε, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι ελκυστικό και εκτός αυτού όταν έχεις να κάνεις με τη θάλασσα το στοιχείο αυτό, να πούμε, σαν αναζωογονεί από όλες τις πλευρές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε για τη διαφήμιση που κάνετε στο σύλλογο.